Εμείς κάνουμε ένα ντοκιμαντέρ για το ραδιομαραθώνιο. Για το ραδιομαραθώνιο, ναι. Ξέρεις το ραδιομαραθώνιο? Ξέρω, και η πιο μικρή φορά είναι μεγάλη. Τι? Και η πιο μικρή φορά είναι μεγάλη, αυτό θα το ξέρετε. Η μικρή Κύπρος έσπασε αρκετά ρεκορ σύμφωνα με τον Guinness Book of World Records. Πιο μεγάλη πετσέτα θάλασσας, πιο μεγάλο ποτήρι κρασιού, πιο μεγάλο λουκούμι. Η Κύπρος όμως κατάφερε να σπάσει και ένα πιο σημαντικό ρεκόρ. Το ρεκόρ του μεγαλύτερου φιλανθρωπικού θεσμού στην Ευρώπη. Ο ραδιομαραθώνιος. Έμφυτος πλέον ο θεσμός στη συνείδηση των πλήστων ανοϊούλων των Κυπραίων, ως είναι το πράγμα που κάνουμε κάθε χρόνο για να βοηθήσουμε τα μωρά με ειδικές ανάγκες, ο ραδιομαραθώνιος δεν περνά απαρατηρήτως. Εν τόσο μεγάλη προβολή του και με τόση δημοσιότητα, διαχρονικά χορηγός επικοινωνίας ήταν είτε το RIK είτε το Radio Super, εξασφαλίζοντας μπόλικον airtime, που θα πρέπει να είσαι χωσμένος σε μια σπηλιά τα τελευταία χρόνια για να μην υπακούσεις ή τουλάχιστον να ακούσεις την εντολή αγάπης. Που μαζικές εισφορές που γίνονται στα σχολεία και εθελοντές που χτυπούν τα παράθυρα των αυτοκινήτων στα φώτα τροχέας, υπάρχουν πολλοί τρόποι για τον μεγαλόψυχον Κύπριο να προσφέρει στο έργο του ραδιομαραθωνίου. Αλλά πιο ακριβώς είναι το έργο του ραδιομαραθωνίου. Για να μάθουμε, επισκεφτήκαμε τον κύριο Δημήτρη Σπαρσή, τον πρόεδρο του Συντονιστικού Επιτελείου του Ραδιομαραθωνίου, να μας τα πει από κοντά. Ο ραδιομαραθώνιος έχει 24 χρόνια ζωής. Αποτελεί το μεγαλύτερο φιλανθρωπικό θεσμό στην Κύπρο. Όχι μόνο στην Κύπρο. Κατακρύβαν το Guinness Book of Records, καταγράφει το ραδιομαραθώνιο πριν 2-3 χρόνια με βάση των πληθυσμών ως το μεγαλύτερο φιλανθρωπικό θεσμό στην Ευρώπη. Έχει μαζέψει τα τελευταία 23 χρόνια ζωής πέραν των 36 εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία έχουν διανεμηθεί είτε σε άτομα που χρειάζονται ανάγκη, με προβλήματα υγείας ή και ακόμα οικονομικής δυσπραγίας. Προβλήματα υγείας, οτιδήποτε. Οτιδήποτε πρόβλημα υγείας μπορεί να είναι. Και θα δείτε μέσα από τη λίστα που έχω βοηθηθεί μαθησιακά, κινησιακά, αντίληψης, ακόμα και παιδιά που πάσχουν με καρκίνο και είναι άπορα, βοηθούνται από το ραδιομαραθώνιο. Εμείς ως συντονιστικών επιτελείων έχουμε την ευθύνη να διοργανώσουμε όλες τις ενέργειες και εκδηλώσεις που αφορούν το ραδιομαραθώνιο και τα κονδύλια τα διαχειρίζεται αποκλειστικά και μόνο η Διαχειριστική Επιτροπή, την οποία προεδρεύει η εκάστοτε πρώτη κυρία, με εκπροσώπους από τον Παγκύπρο Ιατρικό Σύλλογο, από το Υπουργείο Υγείας, τη Γενική Ελέκτρια που είναι και η ταμείας της Διαχειριστικής Επιτροπής, εκπρόσωπος του ιδρυτή του κυρίου Ευαγόρα Λανίτη. Κάθε χρόνο εκδίδουν εξελεγμένους λογαριασμούς που καταγράφεται ακριβώς που διανύμονται όλα αυτά τα κονδύλια. Πρέπει να βοηθήσω κάποιοι για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες, γιατί λόγω της Τρόικας η ΜΕΡ και η Λαγκάρ αστείο. Γιατί νομίζετε είναι τόσο διαδεδομένος ο συγκεκριμένος θεσμός? Εσείς να μου απαντήσει αυτήν την ερώτηση, όχι εγώ. Εσείς τι νομίζετε? Έχει να κάνει με την κουλτούρα, έχει να κάνει με την νοοτροπία, έχει να κάνει με τη μεγαλοψυχία. Όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά του λαού μας. Ο θεσμός της οικογένειας, ο θεσμός της φιλίας, οι θεσμοί των ανθρωπιστικών αξιών, όλα αυτά είναι βαθιά ριζωμένα στον τόπο μας. Αυτά από μόνα τους βοηθούν στο να μπορέσουν εμείς να διοργανώνουμε το ραδιομαραθώνιο και να έχει την επιτυχία που έχει. Διαχρονικά μεγάλες εταιρείες και κρατικά σώματα υποστηρίζουν το θεσμό. Ακόμα και ο γιος του ανέμου, Καρλ Λούις, έτρεξε στην Κύπρο το 1999 προς ενίσχυση του Εράνου. Πώς γίνεται λοιπόν με την ένθερμη υποστήριξη μεγάλων εταιριών, διεθνών προσωπικότητων και φαινομενικώς όλων των κόσμων της Κύπρου να στηρίζουν το ραδιομαραθώνιο, να εμφανίζονται επικριτές? Το 2012, παράλληλα με το ραδιομαραθώνιο, μέλη της Παγκύπριας Οργάνωσης Τυφλών, μαζί με πρωτοβουλία πολιτών, διοργάνωσαν τον αντιραδιομαραθώνιο. Πάμε να μιλήσουμε με έναν από τους πιο ντόπρους επικριτές του ραδιομαραθωνίου,
τον κύριο Χριστάκη Νικολαίδη, πρόεδρο της Παγκυπρίας Οργάνωσης Τυφλών. Η συνέχιση του θεσμού του ραδιομαραθωνίου στη χώρα μας δυστυχώς εξακολουθεί να παραπέμπει σε αναχρονιστικές αντιλήψεις για την αναπηρία και προάγει το νύχτο και την ελεήμονο συμπεριφορά. Είναι εργαλείο της πολιτείας να προβάλλεται και να προβάλλονται οι πολιτικοί κλπ. Πέρσι, την ίδια στιγμή που γινόταν ο μαραθώνιος και γίνονταν συζήτηση στο ένα στούντιο του ΡΙΚ, ας πούμε, στο άλλο ήταν οι πολιτικοί και κατηγορούσαν την λαϊκή. Και στο Υπουργείο Εργασίας είχε σύσκεψη της Υπουργού Εργασίας με το Γραφείο Ευημερίας και αποφασίζα την κατάργηση του επιδόματος που παραχωρείται από το Γραφείο Ευημερίας στα άτομα με ονοτική υστέρηση. Δηλαδή η κοροϊδία που είχαν η πολιτεία μας τεράστια. Είμαι στην κυβέρνηση, προβάλλεται η πρώτη κυρία, πριν δεν έχει στόφια, τώρα είναι η Αναστασιάδου, την κυρία Κινήσια του στο Προεδρικό και να μιλήσει και να πει για τα παιδιά με ειδικές ικανότητες. Εάν θεωρήσω ότι έχουν ειδικές ικανότητες, ήταν που θα θέλω. Που την άλλη, ένας τυφλός, ένας καθυστερημένος έχει ειδικές ικανότητες, να γίνουν όλοι τυφλοί για να έχουν ειδικές ικανότητες. Ναι, είναι πράγματα πρωτοφανή, μόνο στην Κύπρο γίνονται και τούτο χρησιμοποιούν το. Δεν είναι ότι στη χώρα μας είναι η μοναδική χώρα. Μα γιατί είναι η μοναδική χώρα? Διότι μείναμε πίσω 200 χρόνια. Τούτον έγινε στη Γαλλία το 1969, πήγαν να κάνουν ραδιομαραθώνιο. Το ίδιο και στη Γερμανία το 1967. Δεν έκραζε πάνω από 2 χρόνια. Πήγαν οι ανάπηροι και λαλούν τους, κοιτάξτε να δείτε, τώρα σταματήσετε να στα σπάσουμε ούλα. Να πάτε σπίτι σας και να σταματήσετε στα θέματα μας να μένουν εκατονιστικοί. Δεν υπάρχει συγκεκριμένος στόχος. Τα λεφτά μπαίνουν σε κάποιο ταμείο που διαχειρίζεται που τη χάνει διαχειρισμού από μια επιτροπή από μη ειδικούς κυρίως, οι οποίοι αποφασίζουν την κατανομή αυτών των εσόδων που ουσιαστικά με εξαπάτηση της κοινωνίας μπαίνουν στα ταμεία αυτά. Τα κατανέμουν λοιπόν στους πολίτες που αυτοί κρίνουν, στα παιδιά είτε με αναπηρίες είτε άλλα παιδιά, συμβάλλοντας ουσιαστικά στην προώθηση πατερναλιστικών αντιλήψεων, αναχρονιστικών αντιλήψεων που κυριαρχούσαν ίσως τη δεκαετία του 60 σε ολόκληρο τον κόσμο, παραγνωρίζοντας το γεγονός ότι τα θέματα των ατόμων με αναπηρίες είναι ζητήματα ανθρωπίνων δικαιωμάτων και μόνο. Έκαναμε προσπάθειες να αλλάξει, είπαμε τους, να σταματήσουν τα διάφορα συνθήματα που λαλούν, τούτον η αγάπη μπορεί και τούτα τα πράγματα, να σταματήσει τούτη η διακίνηση των κουμπαράδων μες στα χωρκά και να φτιακονούμε στα χωρκά και να έρχεται ο κόσμος και να φτιάξει και να λέει εγώ εδώ και το μωρό μου τα 50 του ευρώ που είχε μες στον κουμπαρά του. Τούτα όλα είναι πραγματικά, προάγουν πραγματικά το νύχτο για τα άτομα που είναι διαφορετικά. Όντως, μέσω μιας αναδρομής στην κάλυψη του ραδιομαραθωνίου που τα ΜΟΜΟΕ, παρατηρείται μια τετριμένη φόρμουλα που δοκιμάζει την αλληγορική ικανότητα των δημιουργών και προαγωγών της. Κρουαζιέρες, πτήσεις και ψωμάκια αγάπης συνειδητά επενούν τη μεγαλοψυχία του κυπριακού λαού. Σαν ένα ετήσιο μεγάλο κομπλιμέντο στους εαυτούς μας. Τελικά όμως, πόσο ρόλο παίζουν τα ΜΟΜΟΕ στη διαμόρφωση της αντίληψης που έχει το ευρύτερο κοινό για τους ανθρώπους με αναπηρία? Ο ρόλος στο ΜΜΕ παίζει μεγάλη σημασία γιατί γενικά ταυτίζουν τον άπειρο άτομο με έναν άτομο το οποίο είναι καημένο, το οποίο χρήζει βοήθεια, το οποίο πρέπει να βοηθήσουμε, το οποίο, εντάξει, ξεκινά και λίγο με το θέμα της φιλανθρωπίας που ναι, η αναπηρία ήταν θέμα φιλανθρωπίας στις αρχές του αιώνα μας, αλλά τώρα πια η αναπηρία είναι καθαρά μια δικαιωματική κατάσταση στην οποία πρέπει να παρέμβεις, να αλλάξεις πράγματα, όχι να βοηθήσεις οικονομικά για να συντηράς κάποιον σε κάποια κατάσταση που στην ουσία δεν τον βοηθά να αναπτυχθεί. Όσον αφορά την ευαίσθητη ομάδα των ατόμων με νοητική αναπηρία, επειδή υπάρχει όντως η λανθασμένη αντίληψη ότι μα αφού δεν έχουν δυνατότητες, μα αφού δεν μπορούν να πούν τι θέλουν, άρα ας τους δώσουμε εμείς αυτό που θεωρούμε εμείς σωστό και είμαστε εντάξει, έχουμε κάνει ας πούμε το καθήκον μας. Δεν είναι έτσι. Κάθε άτομο με νοητική αναπηρία, με οποιαδήποτε αναπηρία, αλλά και με νοητική αναπηρία, έχει επίσης επιθυμίες, δυνατότητες, μπορεί να αναπτύξει δεξιότητες. Η πρώτη έρευνα είχε γίνει στα πλαίσια του γεγονότος ότι είχε ψηφιστεί ο νόμος 113
που ήταν για την ένταξη των παιδιών με ειδικές ανάγκες στα σχολεία, στις κανονικές τάξεις κτλ. Οπότε τότε είχαμε κάνει μια προσπάθεια να δούμε ποιες ήταν οι γνώσεις των παιδιών σε σχέση με την νοητική αναπηρία συγκεκριμένα, που είναι το θέμα που μας αφορά. Στη συνέχεια, μετά από 7 χρόνια, είχαμε πει να δούμε τώρα, μετά που έγινε η ένταξη, που είχε γίνει το 2001, να δούμε τι έχει αλλάξει. Ήδη τα παιδιά με αναπηρίες ήταν μέσα στα σχολεία, να δούμε ποια είναι η αντιμετώπιση από τα άλλα τα παιδάκια. Δυστυχώς, τα αποτελέσματα δεν ήταν ιδιαίτερα διαφορετικά μεταξύ των δύο μελετών, παρόλο ότι είχαν περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα. Η πλειονότητα των μωρών έβλεπε την αναπηρία πάλι σε ένα πλαίσιο νύκτου, σε ένα πλαίσιο βοήθειας. Η Επιτροπή μας και το αναπηρικό κίνημα γενικότερα έχουν τοποθετηθεί ενάντια στο ραδιομαραθώνιο, γιατί δυστυχώς νιώθουμε ότι διονύζει την έννοια του ήχτου σε σχέση με τα άτομα με νοητική αναπηρία. Εκτός αυτού, με βάση τις διάφορες νομοθεσίες που έχει ψηφίσει η Κυπριακή Βουλή, είναι καθαρά ευθύνη του κράτους το θέμα αναπηρία και καλύπτει όλα τα δικαιώματα. Παρόλο ότι αναγνωρίζουμε ότι έχει βοηθήσει πάρα πολλές οικογένειες, έχει βοηθήσει πάρα πολλές μη κυβερνητικές οργανώσεις ο ραδιομαραθώνιος, θεωρούμε ότι δεν είναι ο σωστός τρόπος. Να χρησιμοποιείται ίσως μάλιστα και από τις διάφορες τράπεζες ή άλλες εταιρείες μεγάλες σαν διαφημιστική προπαγάνδα κτλ. Να χρησιμοποιείται και από τους πολιτικούς για τους δικούς τους λόγους. Εμείς θεωρούμε ότι αυτό το πράγμα πρέπει να καταργηθεί. Σταματά την πρόοδο τους, ας πούμε, κάτι τέτοιο? Δηλαδή, αν μπορούσαν να αναπτύξουν κάποιες δεξιότητες ή κάποια αυτοεκτίμηση, επηρεάζει το πώς σκέφτονται για τον εαυτό τους? Εγώ πιστεύω ότι καθυλώνει. Καθυλώνει. Μάλιστα, σε έναν σεμινάριο που είχαμε άτομα με νοητική αναπηρία που μιλούσαν ήδη για το τι σκέφτονται, όταν μιλήσαμε για το ραδιομαραθών, είχαν πει: μα και εμείς μπορούμε να βοηθούμε. Είμαστε άτομα όπως εσείς. Αν κάποιος θέλει να βοηθήσει, γιατί πραγματικά το νιώθει και πραγματικά θεωρεί ότι είναι σημαντικό να βοηθούμε τα άτομα με αναπηρίες γενικότερα, ας ανοιχτεί ένας λογαριασμός, ας τα καταθέτει σιωπηλά και όμορφα, όπως κάθε καλός πολίτης θέλει να κάνει μια καλή πράξη. Δεν υπάρχει λόγος να γίνεται διαφήμιση. Μάλιστα, να παρουσιάζονται φωτογραφίες παιδιών, να γίνονται επισκέψεις στα ιδρύματα. Δεν είναι τσίρκα τα ιδρύματα. Ούτε είναι τσίρκα τα άτομα με νοητική αναπηρία, ούτε με οποιοδήποτε άλλου είδους αναπηρία. Κάπου η πρόθεση να γίνει κάτι θετικό δημιουργείται κάτι αρνητικό. Κάπου σε αυτή τη φάση έπρεπε να καταλήξουμε μια συμβουλή ως προς τον σωστό τρόπο αντιμετώπισης των ανθρώπων με αναπηρία. Αλλά δεν είναι τούτος ο σκοπός του ντοκιμαντέρ. Η ιδέα είναι να φέρει στην επιφάνεια ένα υπάρχον κοινωνικό ζήτημα που αφορά όλους μας. Μπορεί τούτη η συγχρονισμένη επίδειξη αγάπης να ξελαφρώνει κάπως τη συνείδηση του πολίτη, αλλά λύνει το πρόβλημα. Η ευθύνη βαραίνει όλους μας. Οπότε, ο σκοπός είναι να οθήσει τον καθένα μας να επανεκτιμήσει την προσωπική του προσέγγιση και αντιμετώπιση της αναπηρίας. Εννοείται ότι είναι άνθρωποι κι αυτοί. Θα τον αντέξουμε το χωρισμό, ζωή να έχουμε και πάλι βλέπουμε. Μα τέλος εδώ, παπαμ.